Ξέρεις, οι ντόπιοι, εδώ τα μαζώματα, οι Ελλαδίτες που λένε, μαζώματα είναι. Εμείς αφήσαμε αυτόν εδώ το χώρο, τον ελλαδικό, πήγαμε στη Μικρά Ασία, ας εκεί υπήρχε, δηλαδή ελληνισμός υπήρχε από πολύ παλιότερα, απλώς πήγανε και άλλοι που λένε 3.000 χρόνια. Υπήρχε ελληνισμός εκεί. Πάντοτε υπήρχε ελληνισμός. Αλλά και αυτοί που φύγανε από εδώ φύγανε εξαιτίας από τις φυλές τις άλλες που ερχότανε, γιατί δεν κρατούσαν τον λόγο τους. Κάναν ανακοχή πολέμου και ξαναξεκινούσαν αυτοί μετά από λίγο. Και ένας λόγος ήταν αυτός που φύγανε. Είπανε θα πάμε σε μια περιοχή να ζήσουμε όπου ο λόγος θα έχει μεγάλη αξία. Και γι' αυτό οι δικοί μας οι πόντιοι έλεγανε «Αβούτος εν άγορος, εκράτεσεν το λόγο». Ήταν πολύ βασικό πράγμα αυτό, μέχρι και ας το πούμε μέχρι που να ανακατευτούμε και με τους ντόπιους στις παντρίες. Τώρα άρχισαν σιγά σιγά να χαλάνε και οι δικοί μας. Δεν είναι τόσο όπως παλιότερα, όπως τα θυμόμαστε εμείς. Ήτανε πολύ σοβαρό πράγμα. Το να κρατάει ο άλλος το λόγο του όταν λέει κάτι, το λέει. Τώρα ξεχνιέται αυτό. Περισσότεροι γίνανε σαν τους ντόπιους και χειρότερα. Πήραν ό,τι κακό είχαν οι ντόπιοι.